Αυτό είναι το Stinger από το ηλεκτρικό σκάφος και αυτός είναι ο άξονας του. Και αυτός είναι ο τζόγος που υπάρχει. Ο άξονας κανονικά τοποθετείται κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό που θέλω να δω πώς μπορώ να βγάλω είναι αυτό το κυλινδράκι στο εσωτερικό της τρύπας. Πιθανότατα υπάρχει και δεύτερο κυλινδράκι πιο μέσα σε αυτόν τον άξονα. Αυτός εδώ είναι ένας καινούριος άξονας και το στράτ του από το Blackjack 55. Όταν το τοποθετήσουμε βλέπουμε ότι ο τζόγος είναι μηδαμινός. Όταν βγαίνει δεν βγαίνει και πολύ εύκολα αγρασάριστο.